Οπότε ξεκινάω να σας δείχνω ένα-ένα τα βήματα. Κατασκευάζοντας μία μπόκολα πομπέ διάτρητη, την οποία θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε ένα σκουλαρίκι. Σε μία απλά τετράγωνη τραβάω τους σχετικούς άξονες, χωρίζω σε 8 ίσα τμήματα, σημαδεύω τον κύκλο μου, αφού έχω κόψει τον κύκλο μου τον έχω τρυπήσει και προχωράω σιγά σιγά να διαμορφώσω το σχήμα. Σε κάθε άξονα προχωράω με τη σέγα μου και αρχίζω να κόβω τα κομματάκια τα οποία θα μου δώσουν το κυκλικό τμήμα στο ρόδακα. Αφού έχω τελειώσει από τη μία μεριά, διαμορφώνω και από την άλλη. Βέβαια θα μπορούσα να προχωράω παράλληλα, αλλά προτιμώ να γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Έχω διαμορφώσει λοιπόν το κάθε τμήμα από το οκτάγωνο με τη σέγα μου και με τη λίμα μου στρώνω το κάθε τμήμα. Και αφού ολοκληρωθεί και αυτό το στάδιο, πάμε με τη σέγα
να διαμορφώσουμε εσωτερικά το διάτριτο σε κάθε τμήμα από τα 8 που έχουμε χωρίσει το ρόδακα. Εδώ υπάρχει ένα tip για να μπορούμε να κινούμαστε όσο πιο καλά μπορούμε με τη σέγα μας κυκλικά. Δηλαδή στο κέντρο κάθε τρύπας σεγάρω μέχρι λίγο πριν από το κέντρο και μετά διαμορφώνω το διάτριτο σε σχήμα δάκρυ στο κάθε τμήμα από τα 8 που έχουμε χωρίσει το ρόδακα. Κάνω το ίδιο και στα επόμενα. Αφού λοιπόν ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία με τη σέγα μας και κάνουμε το διάτριτο, παίρνουμε το κύκλο μας, το διαμορφώνουμε στην πορσονιέρα ώστε να αγκαλιάζει την πέτρα την οποία θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Και στο τέλος χρησιμοποιούμε το γάντζο μας και το σκουλαρίκι μας είναι έτοιμο. Το μόνο που μένει πριν το συναρμολογήσουμε είναι να γίνει το φινίρισμα με σμυρίγδι και λούστρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Βελτιώνουμε τα όποια λάθη και αστοχίες παρουσιάζει μια τέτοια διαδικασία, ένα μάθημα διαδικτυακό, και προσπαθούμε να το κάνουμε όσο μπορούμε καλύτερα, ώστε να μην απέχει πολύ από ένα μάθημα που γίνεται διαζώσεις. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ.